Το έχει συνηθίσει να το λένε μικροπιστόλι, δεν το έχω συνηθίσει. Γιατί δεν έχει τύχει. Πανόη. Πώς μπορώ να βρω το Πανόη, ρε φίλε, να του στείλω ένα μήνυμα, ρε bro. Πού μιλάει αυτός, πού μιλάει, Δείτε το άτομο που είναι το Πανόη. Να το στο Πανόη, να το παιδί μας, να το στο streamer μας. Θα το Πανόη ήθελα να γίνει. Έχω να κρατήσει αλήθεια και καλά θα κάνει. Πού μπορώ να το βρω, ρε φίλε, ποιο είναι το Discord του? Ποιο είναι το Discord του Πανόη? Αχ, Θεέ μου. Rolls. Ναι ρε μπρε, θα κάνω Celebrate. Εγώ θέλω να κάνω τουρνουά με τα Fortnite μου. Πώς τα λένε ρε μπρο τα πράγματα μου? Τα Sniper Duels, best announcements. Where are they bro, where are they, where are the announcements? Να το. Boy man, no W. Έτσι να φαίνεται ότι copy-paste λέτε λίτσα και καλησπέρα. Θα κάνω ένα και καλά τουρνουά Roblox με YouTubers στη ιστορία μας στα Sniper Duels. Είσαι μέσα? Έτσι φίλε, αυτό το πράγμα. Βλέπει One Piece. W, ξέρω εγώ. Δεν βλέπω τέτοια. Τέλεια. Έλα, μπρο! Θα με δώσει ο πατέρας μου από το σπίτι, φίλε. Αυτό θέλω να βλέπουν. Αυτό θέλω να βλέπουν την ανάγκη μου. Ότι δεν